Καλή σας μέρα και καλό Σαββατοκύριακο. Να είστε καλά όπου και αν βρίσκεστε, από όπου και αν μας βλέπετε. Είναι η αγαπημένη σας πλέον εκπομπή Προϊόντα Ελλήνων που προβάλλεται κάθε Σάββατο στις 10 το πρωί από τη συχνότητα του Kondra Channel. Προβάλλουμε, προωθούμε, στηρίζουμε τα ελληνικά προϊόντα, είμαστε κοντά στις ελληνικές επιχειρήσεις και καλούμε όλους εσάς που ενδιαφέρεστε να παρουσιάσετε τα δικά σας προϊόντα, τη δική σας επιχείρηση, τις υπηρεσίες σας, να επικοινωνήσετε μαζί μας στη σελίδα μας στο Facebook Προϊόντα Ελλήνων. Θέλουμε τις παρατηρήσεις σας, τα σχόλιά σας, αλλά και τις συμβουλές σας. Σαββατοκύριακο, λοιπόν, είμαστε στις απόκριες, ήδη θα έχετε αρχίσει να σκέφτεστε και τι ενδυμασία αποκριάτικη θα βάλετε. Ίσως ακόμα βέβαια να μην έχετε σκεφτεί που μπορείτε να περάσετε το καρναβάλι. Έχουμε πολύ ενδιαφέρουσες προτάσεις για το φετινό καρναβάλι και να ξεκινήσουμε φυσικά από το καρναβάλι, το φημισμένο της Κοζάνης. Η πόλη της Κοζάνης είναι φημισμένη για τις αποκριάτικες εκδηλώσεις που συνεχίζουν αναλύωτα τα παλιά έθιμα. Αυτές τις ημέρες λοιπόν του καρναβαλιού η Κοζάνη αποδεσμεύεται από τα καθημερινά προσχήματα και επαναφέρει το τοπικό γλωσσικό ιδίωμα για να εκφραστεί αυθεντικότερα και να ξεφαντώσει διονυσιακά. Πραγματικά αξίζει αυτό να το δείτε από κοντά. Είναι μια επιλογή την οποία σας προτείνουμε. Μπορείτε λοιπόν να πάτε σε έναν από τους πολλούς φανούς εκεί της Κοζάνης και με τη δική σας ενδυμασία να περάσετε πάρα πολύ όμορφα και να διασκεδάσετε. Να ακούσετε τις όμορφες μουσικές, τα υπέροχα τραγούδια. Επίσης τη μουσική την ξεχωριστή από την φιλαρμονική της Κοζάνης, την Πανδώρα. Και βεβαίως έχει πολλές εκδηλώσεις για τα παιδιά. Είναι η γιορτή των παιδιών στην Κοζάνη αυτές τις ημέρες, όπως και η αποθέωση της Σιουρδαμάρας. Να προσέξετε όταν θα λέτε αυτή τη λέξη να μην κάνετε το λεγόμενο σαρδάμ. Για πάμε λοιπόν μαζί, Σιουρδαμάρας. Δεν σας λέμε τι είναι. Περιμένουμε να το ανακαλύψετε μόνοι σας όταν πάτε στην Κοζάνη. Επίσης, όσον αφορά την Τσικνοπέμπτη, εκεί γίνεται χαμός. Τραγούδια, χαρές, γλέντια σε όλους τους δρόμους της Κοζάνης, σε όλες τις πλατείες και στη Μεγάλη Πλατεία επίσης. Όταν πάτε και επιστρέψετε, θα μας πείτε για τη χάσκα, για τη συγχώρεση, θα δοκιμάσετε τα υπέροχα γλυκά και φυσικά θα τραγουδήσετε και εσείς μαζί με όλους τους Κοζανίτες. Εάν τώρα θέλετε κάτι άλλο, θέλετε ας πούμε να πάτε μέσω θαλάσσης για να διασκεδάσετε αυτή την περίοδο των αποκριών, έχουμε και άλλη πρόταση. Μπορείτε να πάτε στη Σκύρο. Στη Σκύρο γίνεται κάτι διαφορετικό. Είναι κάτι πιο μυστηριώδες, ας το πούμε. Επιλέξτε λοιπόν 3 ενδυμασίες. Η μία είναι ο γέρος, η άλλη είναι η κορέλα, η τρίτη είναι ο φράγκος. Τι κάνουν όλοι αυτοί εκεί, θα το δείτε όταν πάτε στη Σκύρο. Να πούμε βεβαίως ότι η Σκύρος αυτή τη στιγμή μπορεί να φιλοξενήσει μέχρι και 3.000 επισκέπτες. Υπάρχουν υπέροχα ξενοδοχεία. Οι τιμές έχουν προσαρμοστεί στα σημερινά δεδομένα. Είναι σίγουρο δηλαδή ότι δεν θα δυσκολευτείτε όσον αφορά τις τιμές. Είναι πάρα πολύ καλές. Επίσης, πέρα από τα ξενοδοχεία που είναι πολύ ωραία στη Σκύρο και πολλά, υπάρχουν και διάφορες γεύσεις που μπορείτε να δοκιμάσετε και είναι ευκαιρία τώρα, ειδικά τις απόκριες, να δοκιμάσετε αυτές τις γεύσεις, είτε είναι κρέας είτε είναι ψάρι. Η Σκύρος έχει ιδιαίτερες ξεχωριστές γεύσεις. Άρα λοιπόν γέρος, κορέλα, φράγκος που εξακολουθούν να είναι οι πρωταγωνιστές. Τι συμβολίζουν, μάλλον αυτό θα το καταλάβετε από τα κουδούνια τα οποία κρεμάνε σε αυτές τις στολές συνήθως και γίνεται χαμός στη Σκύρο. Επικρατεί ένας θόρυβος, αλλά είναι ωραίος θόρυβος. Νομίζω ότι ξορκίζει το κακό, ότι μας κάνει έτσι και ενεργοποιούμαστε, μας κάνει και ανεβαίνει η αδρεναλίνη μας, αξίζει πραγματικά. Γίνεται επίσης και μια ολόκληρη διαδρομή, περνάει από τον Άη Γιώργη, εκεί δίνεται ένα έπαθλο και
και βεβαίως μπορείτε να συμμετέχετε κι εσείς σε αυτό. Αυτές λοιπόν είναι οι προτάσεις για τις απόκριες μέχρι στιγμής. Όμως η αποκριάτικη περίοδος συνεχίζεται και φυσικά θα έχουμε και άλλες προτάσεις στη συνέχεια. Τώρα, ας πάμε να δούμε ένα πολύ ενδιαφέρον ρεπορτάζ αγοράς που έγινε και αφορά δύο πολύ φημισμένα ελληνικά προϊόντα. Προϊόντα από Νάξο και Κρήτη, τα οποία παρουσιάστηκαν σε έκθεση που έγινε πρόσφατα. Να δούμε το βίντεο που ακολουθεί. Η Ένωση Αγροτικών Συνεταιρισμών Νάξου βρίσκεται και πάλι σε αυτή την έκθεση με τη γραβιέρα της. Ένα προϊόν POP, προστασίας ονομασίας προέλευσης. Παράγουμε το χρόνο ετησίως 950 τόνους για λαδινή γραβιέρα. Τηρεί τους κανόνες ασφαλείας HACCP και ISO 22.000 και μπορείτε να τη βρείτε σε όλη την Ελλάδα, στα μεγάλα καταστήματα, μεγάλες αλυσίδες, αλλά και σε μαγαζιά γκουρμέ και εστιατόρια. Τι άλλα παράγει Νάξος? Επίσης παράγουμε την πατάτα, η οποία και αυτή είναι ένα προϊόν ΠΕΓΕΠ. Για πρώτη φορά πέρυσι, το 2014, συσκευάζεται, εκτός από ό,τι παράγεται, συσκευάζεται και στην Νάξο και μπορείτε να τα βρείτε σε όλα τα μεγάλες αλυσίδες. Μα αυτή είναι εδώ πέρα το brand. Αυτό εδώ πέρα το brand που είναι η πατάτα Νάξου, παράγεται και συσκευάζεται στην Νάξο. Επίσης, μπορείτε να βρείτε και τα κρέατα, αρνάκι και κατσίκι Νάξου, σε μεγάλες αλυσίδες. Ένα προϊόν και αυτό ναξότικο και μπορεί να το προμηθευτείτε από τις μεγαλύτερες αλυσίδες του νησιού. Γιατί να αγοράσουμε Νάξου, ποια είναι η διαφορά της από τις άλλες γραβιέρες? Η γραβιέρα Νάξου είναι προϊόν που, όπως είπαμε, προστασίας ονομασίας προέλευσης. Γίνεται μόνο από γάλα Νάξου και έχει μια γλυκιά γεύση, λόγω που είναι γελαδινή, και διατηρεί τη γεύση της κανονικά όλα τα χρόνια, ίδια γεύση, ίδια ποιότητα και γίνεται παραδοσιακή τυροκόμιση. Στα πλαίσια των εξαγωγών της Κρητών Άρτος, η τελευταία μας εξαγωγή, η οποία χαρακτηρίζεται και επιτυχημένη, είναι η τοποθέτηση του μικιού σε σούπερ μάρκετ στην Κίνα. Θεωρούμε ότι το μικιό με το ρυθμό που πηγαίνει αυτή τη στιγμή πολύ σύντομα θα τοποθετηθεί σε αρκετές αλυσίδες στην εν λόγω χώρα, δηλαδή την Κίνα, και οι πρώτες πληροφορίες λένε ότι είναι αρκετά αποδεκτό και στους 6 κωδικούς του μικιού. Η διαφορά στο συγκεκριμένο σνακ που έκανε η Κρητών Άρτος είναι ότι παράγεται από φυσικά υλικά, δεν είναι βιομηχανοποιημένο προϊόν και είναι ένα προϊόν το οποίο είναι προσιτό στον καταναλωτή τόσο από τιμή όσο και από ποιότητα κατασκευής. Μικιό πρέπει να αγοράζει ο καταναλωτής, γιατί είναι ένα προϊόν το οποίο παρασκευάζεται στην Ελλάδα, αποτελείται από αγνά υλικά, τα οποία είναι υλικά της Κρήτης, όπως είναι φέτα, όπως είναι γραβιέρα, όπως είναι λιαστή ντομάτα, όπως είναι σταμναγκάθι. Η τιμή του είναι προσιτή στις δύσκολες εποχές που ζούμε, 1 ευρώ τιμή λιανικής στο ράφι, και θεωρούμε ότι αυτό το προϊόν είναι η επανάσταση που έχει κάνει μια μικρή εταιρεία όπως είναι η Κρητών στον χώρο του σνακ. Πάρα πολύ ωραία. Ξεκινήσαμε λοιπόν με τρόφιμα και θα συνεχίσουμε με τρόφιμα. Ξεκινήσαμε από την Κοζάνη, θα συνεχίσουμε και στην Κοζάνη. Πρόκειται λοιπόν για μία από τις μεγαλύτερες εταιρείες. Η εταιρεία στην οποία θα αναφερθούμε τώρα είναι μία από τις μεγαλύτερες εταιρείες παραγωγής και εμπορίας τροφίμων στην Ελλάδα. Είναι η αδελφή Πιτένη, που παράγει πάνω από 100 διαφορετικά είδη εδεσμάτων βασισμένα σε ελληνικές παραδοσιακές γεύσεις. Η εταιρεία βρίσκεται στην Κοζάνη και στην τηλεφωνική μας γραμμή έχουμε τον πρόεδρο αλλά και διευθυντή εξαγωγών, τον κύριο Δημήτρη Πιτένη. Κύριε Πιτένη, καλή σας μέρα. Καλημέρα σας. Τι κάνετε? Τι κάνει η όμορφη Κοζάνη? Ξεκινήσαμε σήμερα και λέμε για τις απόκριες, για τα γλέντια, για τις χαρές. Η Κοζάνη μας είναι μια χαρά. Το μόνο που μας λείπει είναι το χιόνι. Είμαστε συνηθισμένοι να έχουμε τόνους, θα έλεγα. Ναι. Χιόνι, τη στιγμή που τα τελευταία 2-3 χρόνια δεν έχουμε καθόλου. Μας το πήρανε και αυτό νότια.
Μάλιστα. Δεν πειράζει όμως, ίσως χωρίς το χιόνι τώρα να μπορούν να διασκεδάσουν καλύτερα. Όσοι επισκεφτούν και την Κοζάνη και όλοι βεβαίως που συμμετέχουν στο καρναβάλι. Όμως εσείς έχετε μια εταιρεία αυτή τη στιγμή που παράγει πάνω από 100 τρόφιμα, πάνω από 100 είδη. Πείτε μας 2 λόγια για την εταιρεία σας. Ποιος είναι ο σκοπός και η φιλοσοφία? Είναι περίπου πάνω από 200 προϊόντα τροφίμων. Τα τρόφιμα 200, ναι. Ναι, ωραία. Μπράβο. Η εταιρεία ιδρύθηκε το 1973 από τον πατέρα μας Αγαμένο Μπιτένη, τον οποίο και διαδεχτήκαμε μετά. Μετά από 3 χρόνια εντατικών δοκιμών με πολλές απώλειες, έκανε περίπου 2 χρόνια πετώντας προϊόντα έως ότου να πετύχει τελικά την Παρασκευή μόλις 7 διαφορετικών σαλατικών, όπως το τζατζίκι, θαραμάστηρο, καυτερί, μελιτζάνο, που όλοι ξέρουμε, ας πούμε. Μέχρι το 1992 δούλευε αποκλειστικά στην περιοχή μας εδώ, τη Δυτική Μακεδονία και μόνο, με σούπερ μάρκετ, περισσότερο με εστιατόρια, λιγότερο με σούπερ μάρκετ. Ωραία. Να τα πάρουμε λίγο από την αρχή. Ναι, βεβαίως. Η εταιρεία λοιπόν εξειδικεύεται σε διάφορες κατηγορίες γκουρμέ εδεσμάτων. Να το τονίσουμε αυτό. Πρόκειται για γκουρμέ, έτσι. Ποιες είναι αυτές? Ήδη μας αναφέρατε κάποιες, έτσι, αυτές τις σαλάτες, πολύ ωραίες σαλάτες. Ταραμοσαλάτα, ναι. Πάνω από 30 είδη σαλατικών, διαφορετικές σαλάτες. Παράγουμε όμως και γεμιστά τουρσάκια, όπως πιπεράκια με τυροκαυτερί, με άλλες γεμίσεις μέσα. Παράγουμε μια μεγάλη γκάμα θαλασσινών, ψαρικά και μαλάκια σε λάδι είτε σε βάκουμ, πολλά διαφορετικά προϊόντα. Όσο μιλάτε βέβαια εμείς έχουμε και εικόνα, έτσι. Βεβαίως. Ωραία. Σαν μεζέδες όλα περισσότερο, όλα σαν συνοδευτικά στο φαΐ, αλλά και περισσότερο στο τσίπουρο, στο ούζο κτλ. Λαχταριστοί μεζέδες, κύριε Πιτένη, δεν είναι απλοί μεζέδες αυτοί. Είναι δηλαδή μπουκιά και σχόριο, φοβερό, έτσι. Λοιπόν, η αλήθεια είναι ότι και εμείς δεν μπορούμε να κάνουμε χωρίς αυτές στο τραπέζι μας. Εν πάση περιπτώσει και κάποια dressings, όπως μουστάδα και μαγιονέζα και διάφορα τέτοια είδη. Thousand Islands και αρκετά τέτοια είδη. Κάποια από τα νέα σας προϊόντα έχουν ιδιαίτερο ενδιαφέρον. Είναι το χέλι το καπνιστό, αλλά και παστούρμας ψαριού. Αυτό ομολογούμε ότι δεν το έχουμε ακούσει. Τουλάχιστον μέχρι στιγμή. Αυτά τα προϊόντα είναι σε μία από τις 2 γκουρμέ, extra γκουρμέ, exclusive, τα λέμε στην Ωκεανός exclusive, σε premium προϊόντα, πιο premium προϊόντα. Είναι 4 είδη ψαρικά, τα οποία παρασκευάζονται σαν Ωκεανός exclusive, τα οποία είναι φιλέτα καπνιστά, σε ιδιαίτερη συσκευασία, με ιδιαίτερη γεύση, κάτι πρωτοποριακό. Δεν έχει βγει κάτι αντίστοιχο στην αγορά. Γι' αυτό και μας έκανε εντύπωση. Αυτό είναι και ένας από τους τρόπους που κινείται η εταιρεία. Προσπαθεί να κάνει συνεχώς όλο ένα και περισσότερα νέα προϊόντα, έτσι ώστε και να μην κουράζει το καταναλωτή. Πριν πούμε οτιδήποτε άλλο για τα προϊόντα σας, πού θα τα βρούμε? Για να αρχίσουμε ήδη εμείς τώρα να ψάχνουμε. Αυτή τη στιγμή στα σούπερ μάρκετ δουλεύουμε μόνο με τον ΑΒ Βασιλόπουλο, με τον Βερόπουλο και τα Μετρό. Παλαιότερα δουλεύαμε και με τα Carrefour και με άλλες επιχειρήσεις μεγάλες, τις οποίες θεωρήσαμε ότι δεν μπορούμε πλέον να αντέξουμε σε πίστοση και κάποια στιγμή τραβηστήκαμε από εκείνα τα σούπερ μάρκετ. Περισσότερο με αυτά, αλλά και με όλες τις τοπικές αλυσίδες. Πολύ ωραία. Τις περισσότερες τοπικές αλυσίδες ανά περιοχή. Μάλιστα. Επίσης, έχετε επιχειρήσει και κάποια νέα γκουρμέ με κρόκο Κοζάνης. Αλίμονο βεβαίως, και αν δεν το κάνατε εσείς, ποιοι θα το έκαναν? Έτσι, που έχετε και τον κρόκο άφθονο εκεί. Ποια είναι αυτά όμως? Στη σειρά με κρόκο Κοζάνης, που είναι τα Πιτένης Premium, έχουμε 7 σαλάτες, 7 διαφορετικά είδη σαλάτες και 3 dressings. Όλα αυτά έχουν γίνει με μία πατέντα που έχουμε δημιουργήσει μετά από 6 χρόνια ερευνών, με την ερευνών βιοτεχνολογίας που είχαμε δημιουργήσει στα Γιάννενα. Κάναμε μελέτες πάνω στη συγκεκριμένη, στο πώς να αναμίξουμε
τον κρόκο κοζάνης μέσα στο ελαιόλαδο, έτσι ώστε να πάρει όσο περισσότερες ιδιότητες του κρόκου γίνεται. Στην ουσία όμως πολλαπλασίασε τις ιδιότητες του ελαιολάδου, σε έκανε πάνω από το τριπλάσιο. Ο λόγος που το κάναμε σε λάδι ήταν για να μπορέσουμε να το αναμίξουμε στις σαλάτες μέσα. Σαν υγρό να μπορεί να πάει σε όλη την ποσότητα ομοιόμορφα. Και έτσι χρησιμοποιήσαμε εκείνη την πατέντα που έχουμε κάνει και σαν παγκόσμια πατέντα έχουμε καταχωρήσει. Και χρησιμοποιήσαμε για να βγάλουμε μερικά προϊόντα υψηλότερης διατροφικής ποιότητας. Οι πρώτες ύλες των εδεσμάτων σας είναι κυρίως ελληνικά προϊόντα? Οι πρώτες ύλες είναι αποκλειστικά ελληνικά προϊόντα. Πάνω από το 95% των πρώτων υλών μας έρχονται από Ελλάδα. Το άλλο 5% είναι προϊόντα που δεν υπάρχουν στην Ελλάδα ή που δεν μας φτάνουν οι ποσότητες από την Ελλάδα και αναγκαστικά πηγαίνουμε Μάλιστα. Όμως πριν κλείσουμε, είναι σημαντικό να πούμε ότι κάνετε και εξαγωγές στα προϊόντα στις περισσότερες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, Καναδά, Αμερική και Ρωσία. Ναι, στην Ευρώπη βρισκόμαστε σε όλες τις χώρες εκτός Αγγλίας, Λουξεμβούργου, 2-3 χώρες που γι' αυτό σας είπα στις περισσότερες, 2-3 είναι που δεν είμαστε, και στη Σκανδιναβία πάνω, δηλαδή και στο Ανατολικό Μπλοκ, παντού. Στη Ρωσία απλώς είμαστε πολύ νέοι ακόμη, όπως και στον Καναδά και στην Αμερική. Αυτά όλα ξεκίνησαν το 12, 13, 14. Ναι, δεν υπάρχει περίπτωση να μην τα αγαπήσουν και εκεί τα προϊόντα? Πηγαίνουν πολύ καλά, πηγαίνουν πάρα πολύ καλά, και δεδομένως της κρίσης και το δείχνει ο τζίρος, ας πούμε, που συνεχώς έχουμε μεγαλύτερη αύξηση τζίρου μέσα στην κρίση παρά πριν. Αλλά αυτό οφείλεται σε εξαγωγές φυσικά. Έτσι. Είχαμε αυτή τη διέξοδο που δεν έχουν όλες οι επιχειρήσεις και είναι κρίμα αυτό το πράγμα. Βεβαίως, και μπράβο σας. Μπράβο σας. Να είστε καλά. Καλό Σαββατοκύριακο. Ευχαριστώ και εγώ. Ευχαριστώ πολύ. Εμείς θα απολαμβάνουμε τα εδέσματά σας όσο είναι δυνατόν και καλές απόκριες. Να είστε καλά και εσείς ό,τι καλύτερο για την εκπομπή σας. Ευχαριστούμε πολύ. Προβάλλουμε λοιπόν με τον καλύτερο δυνατό τρόπο τα ελληνικά προϊόντα. Βεβαίως, υπάρχουν και κάποια από τα ελληνικά προϊόντα που ξεχωρίζουν. Και μιλάμε συνήθως για αγροτικά προϊόντα. Το έδαφος, το κλίμα παίζουν σημαντικό ρόλο για την αγροτική μας οικονομία, τα φυτικά όσο και τα ζωικά προϊόντα. Να μιλήσουμε λοιπόν για κάποια προϊόντα που είναι ευκαιρία να τα μάθει ο κόσμος και να μάθει βεβαίως για ποιους λόγους ξεχωρίζουν αυτά τα προϊόντα, ώστε να τα επιλέγουμε. Και να καλωσορίσουμε την κυρία Σύση Νίκα, η οποία είναι δημοσιογράφος που εξειδικεύεται σε θέματα ελληνικής γαστρονομίας. Χαιρόμαστε πάρα πολύ που σας έχουμε πάλι εδώ. Και εγώ, Τζέφη μου, μια φορά ακόμα. Να είστε καλά. Λοιπόν, και βέβαιως και έχουμε πούμε και για ετουάλ θα πούμε και για ελληνικά προϊόντα θα πούμε. Και θα δούμε πώς οι σεφ μας, και μάλιστα οι σεφ που μπορούν να βγουν από την σχολή των σεφ ετουάλ, μπορούν να αξιοποιήσουν τα ελληνικά μας τα ελληνικά προϊόντα, έτσι. Προηγουμένως άκουγα που μίλαγες για την Κοζάνη και θέλω σε αυτό να προσθέσω ότι στη Βόρεια Ελλάδα έχουν κάνει καταπληκτική πρόοδο σε ό,τι αφορά τα προϊόντα. Και ας μην ξεχνάμε, πολύ σωστά είπες όλα αυτά για το κλίμα, για το μικροκλίμα, για τις ιδιαιτερότητες του εδάφους, τα οργανοληπτικά στοιχεία. Θα πρέπει όμως εδώ να τονίσουμε και τον παράγοντα άνθρωπο, που είναι το τελευταίο συνθετικό που οι Ευρωπαίοι δέχονται σε ό,τι αφορά το τερουάρ. Ναι, τον παράγοντα άνθρωπο. Και δηλαδή, εάν ψάξεις πίσω από τα προϊόντα. Είναι ενδιαφέρον το που λέτε, δηλαδή. Πίσω από τα προϊόντα υπάρχουν τα πολύ επιτυχημένα προϊόντα. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι έχουν έμπνευση, έχουν πάθος και ο παράγων άνθρωπος είναι πάρα πολύ βασικός, όπως είναι και στο κρασί. Το τερουάρ δηλαδή, που λέγαμε και την άλλη φορά, είναι εκτός από το μικροκλίμα, εκτός από το έδαφος, τον τρόπο καλλιέργειας, αυτό ισχύει και σε όλα τα προϊόντα, και μέσα στο τερουάρ είναι και ο παράγων άνθρωπος. Κατά πόσον δηλαδή είναι καθοριστικό σε ένα προϊόν ο ανθρώπινος παράγοντας. Και όταν λέμε παράγον, ο ανθρώπινος παράγοντας, είναι οπωσδήποτε και η πολιτιστική κληρονομιά, ο γαστρονομικός πολιτισμός, που
έχει μέσα του αυτός ο άνθρωπος. Άρα λοιπόν, και που πρέπει να την υποστηρίζουμε εμείς και πρέπει να την υποστηρίζουμε πάρα πολύ και είναι πάρα πολύ βασικό αυτό για μας τους Έλληνες που έχουμε πίσω μας πολιτιστική κληρονομιά. Μάλιστα. Ο παράγων δηλαδή άνθρωπος μπορεί κάλλιστα μέσα από την σχολή Ετουάλ. Έτσι, χρησιμοποιούμε τη σχολή ΣΕΦ Ετουάλ γιατί αυτή τη στιγμή είναι μια σχολή η οποία είναι κορυφαία. Ξέρουμε ότι αν κάποιος πει ότι ΣΕΦ αναζητήσει εργασία και πει ότι είναι απόφοιτος της Ετουάλ, τελείωσε, δεν χρειάζεται τίποτε άλλο. Αυτό έτσι που λες, Τζέφη, είναι αλήθεια. Και αυτό γιατί οι άνθρωποι, όλο το επιτελείο της Ετουάλ είναι άνθρωποι αρχής γενομένης από τον επιχειρηματία, είναι άνθρωποι που έχουν πάθος για αυτό που κάνουν. Και γι' αυτό βγαίνουν πάρα πολύ καλές δουλειές, γι' αυτό δίνουμε τα πάντα για το παιδί. Για μας, ας πούμε, ο κάθε σπουδαστής δεν είναι ένα νούμερο όπως είναι σε όλες τις σχολές. Είναι αυτό που λέμε, είναι μια σχολή μπουτίκ που τη λέμε χαριτολογώντας. Και το κυριότερο είναι στις εποχές τις λίγο δύσκολες που περνάμε τώρα, είναι να προχωρήσουμε όσο το δυνατόν περισσότερο και να δίνουμε διέξοδο στα παιδιά. Κανένα από τα παιδιά μας δεν είναι αυτό το οποίο θα μείνει χωρίς δουλειά, είτε στην Ελλάδα είτε στο εξωτερικό. Και ήδη βλέπουμε και εικόνες. Και το ζουν, και το κυριότερο είναι ότι στην εκπαίδευση δίνουμε πάρα πολύ μεγάλο ρόλο στο να μάθουν τα παιδιά από τη στιγμή που έχουν γεννηθεί, κινούνται στην Ελλάδα, σπουδάζουν στην Ελλάδα, να μάθουν τη χρήση, την ουσιαστική των ελληνικών προϊόντων. Να, εδώ βλέπουμε κάποιες παρασκευές που κάναν με θαλασσινά και βλέπουμε το πώς ακριβώς μετουσιώνεται η φέτα, κάποια άλλα pop προϊόντα, ο κρόκος κοζάνης που έλεγες πριν, η μαστίχα, το ελαιόλαδο, οι σταφίδες, όλα αυτά τα pop ελληνικά προϊόντα, τα όσπρια τα καταπληκτικά που έχουμε και πάνω απ' όλα το μάθημα γίνεται σαν παιχνίδι. Μέσα από αυτές τις εικόνες που περνούν, εδώ είναι μία πίτσα που την κάνουμε με μπίτερ σοκολάτα και βύσσινο Αιγείου. Δηλαδή δίνουμε κάποια πράγματα πολύ ιδιαίτερα στο να μπορούν τα παιδιά να αξιοποιήσουν ό,τι έμαθαν καλύτερα και όταν τους μαθαίνει σωστά και έχουν τις σωστές καταβολές, από εκεί και πέρα θα δράσουν πολύ καλύτερα και στον επαγγελματική τους σταδιοδρομία. Δεν είναι τυχαία, πρεσβευτές της σχολής μας είναι σεφ αυτή τη στιγμή που εργάζονται στη Euro Disney, εργάζονται στην Αμερική, σε ένα καταπληκτικό εστιατόριο της Νέας Υόρκης, το οποίο έχει αστέρια Μισελέν και ο δρόμος είναι ανοιχτός μπροστά τους. Και όλα αυτά βέβαια σημαίνουν ότι προωθούν και τα ελληνικά προϊόντα και τις ελληνικές γεύσεις. Και μέσα από σεμινάρια που γίνονται, και αυτό είναι πάρα πολύ βασικό γιατί στην Ετουάλ είναι η μόνη σχολή που κάνουμε σεμινάρια με σεφ του εξωτερικού χωρίς τα παιδιά να πληρώνουν επιπλέον, μέσα από αυτό τους μαθαίνουμε και τις ιδιαιτερότητες της κουζίνας, την δική σου ας πούμε, την αγαπημένη, την κρητική κουζίνα, την κρητική δίαιτα, την κρητική διατροφή, τη μακεδονίτικη κουζίνα, την αιγιοπελαγίτικη. Είναι κάτι πολύ πολύ ενδιαφέρον που τα παιδιά θα το μάθουν και θα το μετουσιώσουν στην δική τους έκφραση μέσα από τα πιάτα. Μάλιστα. Να πούμε λίγο για την Ετουάλ. Να αναφερθούμε λίγο και στο κόστος των σπουδών. Το οποίο, επειδή λέμε πολλές φορές Ετουάλ, είναι κορυφαία. Εδώ που μιλάμε τώρα, συγγνώμη που σε διακόπτω, είναι η συγκέντρωση των παιδιών με την διευθύντρια του ανθρωπίνου δυναμικού του ξενοδοχείου της Μεγάλης Βρετανίας, που κυριολεκτικά απορρόφησε, ήρθε να τα γνωρίσει τα παιδιά και ένα πολύ μεγάλο μέρος των παιδιών θα πάνε να κάνουν πρακτική εξάσκηση στη Μεγάλη Βρετανία, που όπως τα ξέρεις σαν ξενοδοχείο είναι για μένα η μεγαλύτερη σχολή ξενοδοχειακή της Ελλάδας. Δηλαδή από εκεί τα παιδιά θα ξεκινήσουν και θα έχουν καταπληκτική καριέρα, γιατί από μόνη της η Μεγάλη Βρετανία, το λέω και πολύ περηφανεύομαι για αυτό, για αυτό το ξενοδοχείο, είναι από μόνη της ένα σχολείο. Ένα σχολείο ξενοδοχειακό. Θα μάθουν πάρα πολύ τα παιδιά μέσα από εκεί. Και εδώ είναι τα παιδιά που προετοιμάζονται για τον διαγωνισμό που θα συμμετάσχουν στην Χορέκα, προκειμένου να διεκδικήσουν κάποια βραβεία. Είναι το τμήμα το ξενοδοχειακό του bartender. Ούτως ή άλλως, βεβαίως η Ετουάλ συνεργάζεται με τις μεγαλύτερες ξενοδοχειακές επιχειρήσεις, αλλά και τις επιχειρήσεις επισιτισμού.
Ακριβώς. Έτσι. Αυτό που λες, Τζέφη, είναι αλήθεια. Και μέσα από αυτό προσπαθούμε πια και να μάθουμε και τις επιχειρήσεις, τα μεγάλα ξενοδοχεία να χρησιμοποιούν, που αυτό είναι ένα θέμα έτσι πολύ ευαίσθητο, να χρησιμοποιούν τα ελληνικά προϊόντα, ελληνικές πρώτες ύλες. Γιατί το κάθε ξενοδοχείο πρέπει να γίνει πρεσβευτής του ελληνικού πολιτισμού. Έρχονται οι ξένοι, θυμούνται όμως αυτό που φάγανε πάρα πολύ καλά και θυμούνται, και μέσα από αυτό θα τους περάσουμε το γαστρονομικό πολιτισμό, που πρέπει να είμαστε πολύ περήφανοι γι' αυτό και να το προβάλλουμε κατά το δυνατόν περισσότερο. Μάλιστα. Λίγο πριν έρθετε, είχαμε ένα ρεπορτάζ όσον αφορά τα προϊόντα Νάξου. Δείξαμε πατάτες, γραβιέρα. Καλά, πιστεύω ότι θα πρέπει να γίνουμε πρέσβεις πια της Νάξου. Εσείς είστε και όχι μόνο της Νάξου, είστε ήδη γενικά των ελληνικών προϊόντων. Γιατί κάνετε πάρα πολύ μεγάλο αγώνα για τα ελληνικά προϊόντα. Και αυτό πρέπει να το πούμε. Το αγαπώ πάρα πολύ αυτό που κάνω. Και γι' αυτό το κάνω έτσι με πολύ. Δηλαδή, μάλλον δεν ξέρω ποιο είναι το χόμπι μου και ποια είναι η δουλειά μου. Τα έχω και τα δύο συνδυάσει. Και αυτό βγάζει ένα καλό αποτέλεσμα από ό,τι λένε. Το καλύτερο. Πάντως η Νάξος, θέλω να πω για την γραβιέρα που είπες γιατί προηγουμένως. Ήταν πολύ ωραίο το ρεπορτάζ. Και η γραβιέρα Νάξο εδώ που τα λέμε είναι καταρχήν από τις δύο γραβιέρες, δύο είδη γραβιέρας που είναι pop. Έχει πάρα πολύ ωραία γεύση, και επειδή έχει τύχει και έχω πάει και έχω κάνει και το ανάλογο ρεπορτάζ στο τυροκομείο τους, θέλω να σου πω ότι έχει τέτοιο υψηλό επίπεδο που δεν έχω συναντήσει σε μεγάλα τυροκομεία της Γαλλίας που έχω επισκεφθεί και της Ελβετίας που κάνουν την gruyère, που είναι κάτι ανάλογο, ένα προϊόν παρεμφερές με αυτό της γραβιέρας Νάξου. Ναι. Θέλω να σου πω ότι ένα ολόκληρο νησί, δεν ξέρω, για να μην επαναλαμβάνομαι τώρα στο αφιέρωμα γιατί δεν το άκουσα που κάνατε, αλλά θέλω και εγώ να προσυπογράψω ότι πραγματικά είναι κορυφαίο προϊόν που μας κάνει περήφανους και έχει και πολύ μεγάλη καριέρα στο εξωτερικό. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Μπορεί να συνδυαστεί και οι πατάτες. Και οι πατάτες και τα κρεμμύδια επίσης και η κόμη, η κομιακή που λένε, έχει καταπληκτικά λαχανικά που κάνουν πεντανόστιμα, το φαγητό γίνεται απίθανο. Και μάλιστα υπάρχουν εστιατόρια και πολύ φωτισμένα μυαλά εκεί που δημιουργούν γεύσεις εκπληκτικές. Θα πρέπει να σου πω, Τζέφη, εκεί στην παραλία, βγαίνοντας εκεί στο λιμάνι, άμα πας στο ρεστοράν της Ειρήνης, είναι το καταπληκτικότερο όλων. Το λέω και αν μας ακούνε, πολλούς χαιρετισμούς στην Νάξο. Μάλιστα, και αφού μιλήσαμε για τη γραβιέρα της Νάξου, μπορεί να συνδυαστεί πάρα πολύ με ένα καθαρά κρητικό προϊόν, το οποίο και αυτό παρουσιάσαμε μαζί με τη γραβιέρα Νάξου του Κρητών Άρτος. Καλά, ναι, είναι ο απόλυτος συνδυασμός. Μικιό, αλλά πραγματικά πολύ μεγάλο σε αξία. Και είναι και πάρα πολύ, και στο Μικιό έχει τύχει και έχω επισκεφθεί το εργοστάσιό τους, εκεί που τα παρασκευάζουν. Η αλήθεια είναι ότι παίρνουν από τα καλύτερα άλευρα και χρησιμοποιούν πραγματικά, όταν λένε ότι έχουν μέσα ελαιόλαδο, έχουν ελαιόλαδο. Όταν έχουν καπνιστεί και λιαστεί ντομάτα, όντως βάζουν ντομάτα και όχι σκόνες για να πάρει ένα χρώμα. Αυτά πρέπει να τα λέμε, και κάποιοι που κάνουν μια μεγάλη προσπάθεια σε ό,τι αφορά τα προϊόντα, αυτό πρέπει να προβάλλεται. Δεν υπάρχει περίπτωση οι μερακλείδες, οι κριτικοί, να μην το κάνουν αυτό που λέτε. Δηλαδή και ακόμα και αν μην το λέγατε, είναι υπογεγραμμένο τελείως. Και οι κριτικοί, ξέρεις, έχουν και την νοοτροπία ότι όταν κάτι δεν τους αρέσει, δεν το ακουμπάνε καθόλου, μακάρι να έχουν να φάνε μέρες. Καθόλου. Και είναι και επιτυχημένο το όνομα. Και εσύ που είσαι από την Κρήτη, το Μικιό. Εγώ θα το πω από την Κρήτη, θα το πω με προφορά. Δεν είναι το Μικιό, είναι το Μιτσιό. Το Μιτσιό. Και ακούγεται, έλα Μιτσιό. Έλα Μιτσιό. Είναι το μικρό για προσπαθήστε να το προφέρετε, αλλά καλύτερα δοκιμάστε το. Είναι το μικρό το παιδάκι και το ακούς παντού στην Κρήτη, ας πούμε. Και όταν είχα πρωτοπάει, λέω, τι γίνεται ρε παιδιά. Μάλιστα. Λοιπόν, να κάνουμε τότε ένα Μιτσιό διάλειμμα και θα επανέλθουμε γρήγορα με περισσότερα ελληνικά προϊόντα.
Αποκριά στην Κοζάνη. Ξέφρενο γλέντι, ανελαίητο χιούμορ, σάτυρα, αξέχαστη φιλοξενία. Η Ντίνα Νικολάου μαγειρεύει για όλους στην κεντρική πλατεία Κοζάνης το Σάββατο 14 Φεβρουαρίου. Την Αποκριά στην Κοζάνη δεν τη βλέπεις, συμμετέχεις. Επιμελητήριο Κοζάνης. Dynasty The Show στο Casablanca Music Hall με πρωταγωνιστές την Ίνα Λοτσάρη και τον Παναγιώτη Πετράκη. Επιλέξτε για την ψυχαγωγία σας την πιο κοσμοπολίτικη, φαντασμαγορική και προσιτή εμπειρία. Dynasty The Show. Χορηγός Μίλα Ζαγορίν. Τώρα στα διέξοδα υπάρχουν λύσεις. Expert Consulting για αναδιάρθρωση χρηματοδοτήσεων, ρύθμιση υποχρεώσεων, διαχείριση επισφαλιών, νομική υποστήριξη, εξασφάλιση περιουσιακών στοιχείων, ανάπτυξη πωλήσεων, προώθηση εξαγωγών. Expert Consulting 211 71 58 150 για ιδιώτες, επιχειρήσεις και επαγγελματίες. Expert Consulting τώρα. Flexbook, η ελληνική καινοτομία που έγινε παγκόσμια μόδα. Τετράδια που ξεφεύγουν από τα συνηθισμένα. Διπλώνουν, λυγίζουν, δεν σπάνε, όσο και αν τα ταλαιπωρήσεις. Flexbook από την The Writing Fields. Μωρέ Μητσό, αμοναχώς μωρέ αυτά τα φασούλα. Μητσό είναι το μάτι σου. Μικιό, το φυσικό, υγιεινό και πεντανόστιμο σνακ από την Κρήτη. Μικιό, μεγάλο στη γεύση από την Κρητό Νάρτος. Αλλάξτε διάθεση με ατελείωτο shopping. Σύγχρονα καταστήματα Bazaar. Ντυθείτε ζεστά και μοντέρνα, εντυπωσιάζοντας με επώνυμα ρούχα στις πιο οικονομικές τιμές της αγοράς. Bazaar. Επώνυμα ρούχα με το κιλό. Πίτρος, εμπορία αυτοκινήτων. Βρείτε το μεταχειρισμένο αυτοκίνητο που θέλετε μέσα από μια μεγάλη γκάμα και πάντα με την εγγύηση της πολύχρονης εμπειρίας μας. www.bitros.com. Ελάτε στα κομμωτήρια Τέλης Κίκερης. Αφεθείτε στα χέρια των ειδικών. Ανανεώστε το look σας και επωφεληθείτε τώρα από τη μοναδική προσφορά. Αποκτήστε δωρεάν ένα σαμπουάν της L'Oréal Professionnel με υπηρεσίες άνω των 30 ευρώ. Οι πολυμετοχικές αναπτυξιακές ανώνυμες εταιρείες είναι μοχλή ανάπτυξης της ελληνικής περιφέρειας. Εκατοντάδες ιδιωτικά έργα υλοποιούνται στη χώρα μας με τη συμβολή τους και σε συνεργασία με τις αρμόδιες υπηρεσίες, εξασφαλίζοντας χιλιάδες θέσεις εργασίας. Η καινοτομία, η διαφοροποίηση και η ενίσχυση της ανταγωνιστικότητας στο επίκεντρο. Ελληνική Ένωση Αναπτυξιακών Εταιριών. Η Μαθία, μια περιοχή που φημίζεται ως γη της επαγγελίας. Εκεί παράγονται αγνά, υγιεινά και φρέσκα ροδάκινα από τους συνεταιρισμούς της περιοχής. Ζητήστε τα μαζί με την υπέροχη κομπόστα ροδάκινο. Συνεταιρισμοί Βένους και Αλμέ. Μεταφέρετε χρήματα μόνο σε μερικά λεπτά. Κάντε περισσότερα στα ΕΛΤΑ. Στείλτε και εισπράξτε χρήματα με τη Western Union, χωρίς να έχετε τραπεζικό λογαριασμό. Τα χρήματα θα μεταφερθούν μέσα σε λίγα λεπτά. Η υπηρεσία είναι διαθέσιμη σε πάνω από 800 καταστήματα ΕΛΤΑ, Western Union και ΕΛΤΑ. Τα χρήματά σας παντού, γρήγορα και με ασφάλεια. Hello Greece, η παγκόσμια πύλη γνωριμίας και προβολής του ελληνικού τουρισμού και των ελληνικών προϊόντων. Είστε στο Hello Greece, σας ξέρουν όλοι. Είναι αμαρτία να μην τρως ένα ζαγορίν τη μέρα. Μάθε γιατί στο www.zagorin.gr. Μα δεν έχει μα, έχει κρέμα. Μπισκότα κρέμας Βιολάντα με πλούσια, απολαυστική γέμιση κρέμας που λιώνει στο στόμα. Μπισκότα κρέμας Βιολάντα. Δεν έχει μα, έχει κρέμα. Αποκριά στην Κοζάνη. Ξέφρενο γλέντι, ανελαίητο χιούμορ, σάτυρα, αξέχαστη φιλοξενία. Η Ντίνα Νικολάου μαγειρεύει για όλους στην κεντρική πλατεία Κοζάνης το Σάββατο 14 Φεβρουαρίου. Την Αποκριά στην Κοζάνη δεν τη βλέπεις, συμμετέχεις. Επιμελητήριο Κοζάνης. Επανήλθαμε λοιπόν. Προϊόντα Ελλήνων. Υπενθυμίζουμε κάθε Σάββατο στις 10 το πρωί από την συχνότητα του Contra Channel. Προβάλλουμε, αγαπάμε, στηρίζουμε τα ελληνικά προϊόντα. Είμαστε κοντά στις ελληνικές επιχειρήσεις και καλούμε όλους εσάς που θέλετε να προβάλλετε τη δική σας επιχείρηση, τα προϊόντα σας, τις υπηρεσίες σας, να επικοινωνήσετε μαζί μας μέσα από τη σελίδα μας στο Facebook Προϊόντα Ελλήνων. Αναζητήστε το με ελληνικά γράμματα για να μην ταλαιπωρηθείτε.
Κοντά μας λοιπόν είναι η κυρία Σύση Νίκα και τώρα θα κάνουμε μια μικρή έτσι βόλτα νοερά. Θα πάμε πάλι προς τη Δυτική Μακεδονία, που σήμερα έχει την τιμητική της κυρία Νίκα, η Δυτική Μακεδονία, για να μιλήσουμε για τις επιχειρήσεις Χριστίδη, που από ένα παραδοσιακό πετρόμηλο το 1926 έφτασε να είναι σήμερα ένας μεγάλος όμιλος επιχειρήσεων εμπορίας γεωργικών εφοδίων, αλευροβιομηχανίας, παραγωγής ζωοτροφών, εμπορίας δημητριακών και παραγωγής άρτου και αρτοσκευασμάτων. Στην τηλεφωνική μας γραμμή λοιπόν έχουμε τον ίδιο, τον κύριο Γιάννη Χριστίδη. Καλή σας μέρα. Καλή σας μέρα και ευχαριστώ πολύ για τον χρόνο και την προσοχή σας στην εκπομπή σας. Και εμείς ευχαριστούμε πάρα πολύ. Λοιπόν, κύριε Χριστίδη, πείτε μας λίγα λόγια για τον Όμιλο Επιχειρήσεων Χριστίδη. Ο Όμιλος Επιχειρήσεων Χριστίδη είναι μια επιχείρηση στην ουσία που ξεκίνησε πριν από αρκετά χρόνια, σχεδόν 90, από το 1926. Μιλάμε για 4 γενιές στην ουσία στην επιχειρηματικότητα πάνω στον χώρο των αγροτικών προϊόντων, των αλεύρων, των ζωοτροφών. Ξεκίνησε, όπως καλά είπατε, από έναν πετρόμηλο το 1926 και τώρα αυτή τη στιγμή έχει εξελιχθεί σε έναν όμιλο επιχειρήσεων που ασχολείται με την εμπορία των δημητριακών, με την εμπορία γεωργικών εφοδίων, με την παραγωγή αλεύρου, με την παραγωγή ζωοτροφών, με την παραγωγή άρτου και αρτοσκευασμάτων. Μάλιστα. Είστε εδρεωμένοι στο χώρο της αλευροβιομηχανίας και κατέχετε μία από τις πρώτες θέσεις των επιχειρήσεων της Δυτικής Μακεδονίας. Ποιο πιστεύετε ότι είναι αυτό που σας κρατά τόσα χρόνια στην κορυφή? Η εμπιστοσύνη του βασικά, η οποία προέκυψε από την ποιότητα των προϊόντων μας και από την συνέπειά μας, πιστεύω, απέναντι στον καταναλωτή, στον τελικό καταναλωτή, είτε αυτός είναι ο αρτοποιός, είτε είναι ο κτηνοτρόφος, είτε είναι ο αγρότης, είτε είναι ο τελικός καταναλωτής. Μάλιστα. Διαθέτετε τον πλέον σύγχρονο εξοπλισμό, συνδυασμένο όμως με την παράδοση. Και έχετε εκπληκτικά αποτελέσματα. Θα μας πείτε το μυστικό? Νομίζω ότι η αυστηρή επιλογή πρώτων υλών με τα οποία παράγουμε τα προϊόντα μας είναι αυτό το οποίο μας έχει καθιερώσει στην κορυφή της ποιότητας. Προσπαθούμε να έχουμε όσο δυνατόν καλύτερης ποιότητας προϊόντα, ασφαλή για τον τελικό καταναλωτή και σε καλή τιμή, σε καλό κόστος. Έχετε μια μεγάλη ποικιλία λοιπόν αλεύρων από σιτάρι, καλαμπόκι, κριθάρι και σίκαλι. Μπορείτε να μας αναφέρετε μερικά από αυτά? Βγάζουμε άλευρα περίπου στις 20 κατηγορίες αλεύρων. Βγάζουμε αλεύρι από μαλακό σιτάρι, βγάζουμε αλεύρι από σκληρό σιτάρι, βγάζουμε σιμιγδάλι, κρυθαράλευρο, σικάλαιο από σίκαλι. Και τώρα έχουμε επίσης τους τελευταίους 6 μήνες και σε κάποια ειδικά άλευρα από το δίκο κοστάρι, το γνωστό ζέα. Ναι, το σιτάρι που λένε ότι δωρίζει τη ζωή, έτσι. Ακριβώς, ναι. Για πείτε μας για το δίκο κοστάρι. Για ξαναρωτήστε με λίγο γιατί δεν σας άκουσα. Πείτε μας λίγο για το δίκο κοστάρι, τη ζέα. Το δίκο κοστάρι είναι ένα αρχαίο δημητριακό, το οποίο καλλιεργούνταν στην Ελλάδα μέχρι το 1920. Κάποια στιγμή, επειδή ήταν χαμηλής περιεκτικότητας σε γλουτένη, η σημαντική πρωτεΐνη που περιέχουν όλα τα σίτηρα, απαγορεύτηκε η καλλιέργειά του για αρτοποίηση και επιτρεπόταν μόνο για ζωοτροφή. Παρ' όλα αυτά όμως, τα τελευταία χρόνια οι σύγχρονες διατροφικές τάσεις επιβάλλουν την κατανάλωσή του από τον άνθρωπο. Έχει πολλά στοιχεία θετικά και είναι πολύ εύπεπτο σε σχέση με το αλεύρι από το στάρι. Και όχι μόνο, βεβαίως, έχει πολλές ιδιότητες. Απίστευτα πολλές ευεργετικές ιδιότητες. Ακριβώς. Έχει μέσα πολλά ιχνοστοιχεία, έχει μαγνήσιο, έχει λυσίνη, συστατικά τα οποία είναι απαραίτητα για την ανθρώπινη διατροφή. Αλλά και όχι μόνο. Να ξέρετε ότι τα υπολείμματα από το δίκο κοστάρι γίνουν μια πάρα πολύ πλούσια ζωοτροφή. Πολύ πιο πλούσια από τις ζωοτροφές που χρησιμοποιούμε ήδη οι κτηνοτρόφοι μας. Μάλιστα. Θέλετε να μας πείτε, κύριε Χριστίδη, ποια είναι υπάρχει αυξανόμενη τάση στη ζήτηση του σιταριού ζέας. Αυτό μπορείτε να μας πείτε εσείς από την εμπειρία σας σε τι ποσοστό το υπολογίζετε?
Κοιτάξτε, τώρα κάθε χρόνο με το χρόνο αρχίζει να αυξάνεται η ζήτησή του, γιατί και οι διαιτολόγοι, οι διατροφολόγοι το εντάσσουν. Το συστήνουν πάρα πολύ και γενικά υπάρχει και μια ευρύτερη αποδοχή από το καταναλωτικό κοινό. Παρότι είναι πολύ πιο ακριβό σαν αλεύρι, ωστόσο οι ευεργετικές ποιότητες είναι αυτές που το κάνουν πολύ ελκυστικό. Όπως σας είπα, η γλουτένη που περιέχει, γιατί περιέχει γλουτένη, είναι μύθος αυτό που αρχικά λεγόταν ότι δεν περιέχει καθόλου γλουτένη. Η γλουτένη είναι πιο εύπεπτη για τον ανθρώπινο οργανισμό. Και παρόλα αυτά, και επιπλέον μάλλον δεν δημιουργεί προβλήματα που δημιουργεί το στάρι, το αλεύρι από το κοινό στάρι. Βέβαια. Ναι. Το καλλιεργείτε εσείς οι ίδιοι προκειμένου να αναβιώσει αυτή η αρχαία ποικιλία, διότι από ό,τι ξέρουμε οι καλλιεργητές είναι περιορισμένοι. Ναι, ακόμη... Ακριβώς επειδή τώρα γίνεται προσπάθεια, ήδη τόσα χρόνια διακοπή. Ακριβώς. Η καλλιέργεια του ακόμη δεν είναι πολύ διαδεδομένη, γιατί πρώτον έχει έλλειψη σε σπόρους. Ωστόσο όμως σε σχέση με πέρσι έχουν καλλιεργηθεί τα διπλάσια και ίσως και περισσότερα τα διπλάσια στήματα. Εμείς δεν το καλλιεργούμε οι ίδιοι, απλά κάνουμε συμβάσεις με κάποιους παραγωγούς. Το κομμάτι των γεωργικών εφοδίων της εταιρείας μας έχει συμβληθεί με κάποιους παραγωγούς με συμφωνημένη τιμή, τους παρέχουμε τα απαραίτητα εφόδια για την καλλιέργειά του και παίρνουμε την παραγωγή στην τιμή που ξέρει ήδη ο παραγωγός πριν το παράγει. Οπότε έτσι και η δουλειά του παραγωγού είναι εξασφαλισμένη, η διάθεση του προϊόντος δηλαδή, αλλά και εμείς εξασφαλίζουμε τις πρώτες ύλες για την παραγωγή του προϊόντος. Και βέβαια ελέγχετε και την ποιότητα, θα μπορείτε έτσι από αυτή τη θέση που έχετε να ελέγχετε και την ποιότητα ώστε να είναι αυτή που εσείς θέλετε για το δικό σας προϊόν, για το τελικό προϊόν. Αυτό βέβαια δεν γίνεται μόνο στο ΖΕΑ όπως σας εξήγησα, γίνεται και σε όλα τα άλλα προϊόντα τα οποία παράγουμε. Ελέγχουμε την ποιότητα πολύ αυστηρά από το χωράφι μέχρι το τελικό καταναλωτή. Βέβαια. Πολύ ωραία. Να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ, κύριε Χριστίδη, να ευχηθούμε καλή συνέχεια και βεβαίως να πούμε ότι οι κάτοικοι εκεί είναι πάρα πολύ τυχεροί, γιατί μπορούν να απολαμβάνουν και κάθε μέρα φρέσκο, λαχταριστό και μυρωδάτο ψωμί από τους φούρνους Χριστίδη. Να μας φυλάξετε και εμάς όταν θα έρθουμε. Βεβαίως. Να είστε καλά. Γεια σας, ευχαριστώ πολύ. Ωραία. Λοιπόν, και δεν φεύγουμε από την περιοχή αυτή, παραμένουμε. Να μιλήσουμε για μια σύγχρονη μονάδα επεξεργασίας και συσκευασίας οσπρίων. Πρόκειται λοιπόν για την εταιρεία τα προϊόντα γης Βοήου. Και έχουμε στην τηλεφωνική γραμμή τον κύριο Αλέξιο Κοτούλα. Καλή σας μέρα, κύριε Κοτούλα. Γεια σας, καλημέρα. Τι κάνετε? Είμαστε καλά. Μπράβο. Και εμείς ακόμη καλύτερα που σας ακούμε. Και έχουμε να μιλήσουμε και για τα προϊόντα σας. Χαίρομαι. Πείτε μας καταρχήν δύο λόγια για την εταιρεία. Πότε ιδρύθηκε και ποιος ήταν ο σκοπός? Ναι, η εταιρεία μας ιδρύθηκε το 2008 και είχε σαν αρχικό σκοπό την αναβίωση και διατήρηση μιας παραδοσιακής καλλιέργειας στην περιοχή της Φακής. Ναι, με τις Φακές ξεκινήσατε. Με τις Φακές ξεκινήσαμε. Αυτή ήταν, στην περιοχή του Βοήου είναι πιο ξακουστή η καλλιέργεια της Φακής. Τα ρεβίθια πού είναι? Γεια σας κύριε Κοτούλα, εσείς η Νίκα. Τα ρεβίθια είναι πιο γνωστά στην περιοχή των Γρεβενών. Καταρχάς το Βόιο βρίσκεται στα σύνορα νομού Κοζάνης και Γρεβενών. Για να σας δώσω και το στίγμα. Και είναι από τις πιο ωραίες περιοχές, την έχω επισκεφτεί. Ναι, είναι μια όμορφη περιοχή, ορεινή. Λοιπόν, το έναυσμα ήταν ότι η εγχώρια παραγωγή εκείνη την περίοδο που ξεκινήσαμε εμείς κάλυπτε μόλις το 25% της ζήτησης στη χώρα. Στην περιοχή μας καλλιεργούνταν περίπου 1000 στρέμματα και η παραγωγή που λάμβανε ήταν ίσα-ίσα για τοπική κατανάλωση σε λαϊκές αγορές, σε μαγαζιά. Πολύ λίγη έβγαινε εκτός της Δυτικής Μακεδονίας. Μάλιστα. Αυτό ήταν ο αρχικός στόχος λοιπόν, ήταν να δημιουργήσουμε μια σύγχρονη μονάδα επεξεργασίας και συσκευασίας οσπρίων, να έχουμε μια καθετοποιημένη λογική, όχι μόνο να σταθούμε στην καλλιέργεια, να υπάρχει έρευνα όσον αφορά την καλλιέργεια, την τυποποίηση, να υπάρξει δίκτυα διανομής, να δημιουργήσουμε δυνατό brand ουσιαστικά, ώστε να είναι και βιώσιμη και η εταιρεία αλλά και η καλλιέργεια για τους παραγωγούς. Έτσι προχωρήσαμε στη δημιουργία μιας σύγχρονης μονάδας επεξεργασίας και συσκευασίας οσπρίων, όπως είπα, όπου οι συμβεβλημένοι αγρότες, αφού λαμβάνουν την καθοδήγηση από εμάς, από το προσωπικό μας, από τους γεωτεχνικούς της εταιρείας, καθ' όλη την καλλιεργητική περίοδο, συγκεντρώνουν την παραγωγή τους και εμείς την επεξεργαζόμαστε, την τυποποιούμε και τη διανέμουμε. Αυτός ήταν ο αρχικός μας στόχος και έτσι δημιουργήθηκε η εταιρεία.
Η ετήσια παραγωγή σας πώς είναι? Αυτή τη στιγμή καλλιεργούνται περίπου 12.000 στρέμματα στην περιοχή. Ναι. Η ετήσια παραγωγή μας σε φακές είναι περίπου στους 600, αλλά αυτό παίζει από χρονιά σε χρονιά και από τις καιρικές συνθήκες, αλλά περίπου εκεί είμαστε, σε φακή. Και επεκταθήκαμε και στα υπόλοιπα όσπρια της περιοχής τα τελευταία 3 χρόνια, και στο ρεβίθι, το χονδρό και το μέτριο, αλλά και στα φασόλια, που επίσης υπάρχει μεγάλη παράδοση στις περιοχές της Φλόρινας και της Καστοριάς. Ποια είναι η καλύτερη εποχή για την καλλιέργεια των φασολιών? Τα φασόλια τα καλλιεργούμε, σπέρνονται το Μάιο, γιατί θέλουν υψηλές θερμοκρασίες. Μια μέση θερμοκρασία θεωρείται καλή 15 βαθμούς Κελσίου για τη σφορά, και θέλουν ήπιες θερμοκρασίες, φως και σχετική υγρασία. Γι' αυτό και επιλέγουμε παραϊδάτιες περιοχές και συγκομίζονται στα μέσα Οκτωβρίου. Τα πρώτα που συγκομίζονται είναι τα μέτρια, αυτά που δεν είναι, με το οποίο γίνεται και η κλασική φασολάδα δηλαδή, τα πιο ψηλά, και μετά έρχονται τα χονδρά, τα πλακέ και οι γίγαντες. Ευνοεί πάντως το έδαφος του βοήου της καλλιέργειας των οσπρίων, έτσι? Ευνοεί με την έννοια ότι τα όσπρια και είναι καλύτερα να είναι ορεινής καλλιέργειας. Χρειάζονται υψόμετρο, ο χειμώνας εδώ είναι πιο βαρύς, η άνοιξη είναι πιο ήπια και το φυτό κάνει όλο τον κύκλο του, οπότε θεωρείται ότι παράγεται ένα υψηλής διατροφικής αξίας και γεύσης προϊόν. Μάλιστα. Πού θα βρούμε τα προϊόντα σας, εκτός από την ευρύτερη περιοχή της Δυτικής Μακεδονίας? Τα προϊόντα μας είναι πλέον σχεδόν σε όλη την Ελλάδα, όχι σε κάποια μεγάλη αλυσίδα σούπερ μάρκετ, είναι περισσότερο σε μικρά μαγαζιά τροφίμων, τελικατέσεν, μανάβικα, περισσότερο αυτό είναι το δίκτυό μας. Και πλέον... Και εμείς βεβαίως λέμε ότι αξίζει να ψάξουμε να τα βρούμε. Ακόμα και αν δεν είναι στις πολύ μεγάλες αλυσίδες καταστημάτων. Ναι, αξίζει να ψάξουμε να τα βρούμε. Είναι πολύ μεγάλη και η διατροφική αξία. Κάθε χρόνο το δίκτυό μας διευρύνεται, οπότε μπορεί να σας βρουν και αυτά. Θα τα βρείτε μπροστά σας. Τώρα κάναμε και τα πρώτα βήματα για το εξωτερικό. Έχουμε στείλει στις αγορές της Γερμανίας, Ολλανδίας και Βελγίου. Μάλιστα. Και συνεχώς διευρύνουμε το δίκτυό μας. Και ευχόμαστε να το διευρύνετε και ακόμα περισσότερο, γιατί αυτά τα προϊόντα πρέπει να διαδοθούν. Είναι υποχρέωσή μας, ολονών μας υποχρέωση. Να είστε καλά, σας ευχόμαστε καλή συνέχεια. Να είστε καλά. Και είναι, Τζέφη, και κάποια προϊόντα, τα όσπρια, γιατί αυτό πρέπει να το πούμε, που μαγειρεύονται με 1000 τρόπους. Μου αρέσει πάρα πολύ στην Κρήτη που μαγειρεύονται ακόμα με ζυμαρικά, με ρύζι, το ρεβιθόριζο, που είναι απίθανο, είτε με σπανάκι. Μπορούμε να κάνουμε, δηλαδή είναι μια εύκολη μαγειρική και πάρα πολύ ωφέλιμη. Θέλουμε να σας ευχαριστήσουμε και εσάς πάρα πολύ, κυρία Νίκα, που είστε κοντά μας. Και εγώ χαίρομαι. Τόσο ενδιαφέροντα πράγματα. Και εγώ χαίρομαι, Τζέφη. Και θα τα πούμε και σε επόμενες εκπομπές. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Ας ομορφύνουμε λοιπόν το Σαββατοκύριακό μας, μιας και μιλήσαμε για για τα προϊόντα που ξέρετε και με τη διατροφή φροντίζουμε για την ομορφιά μας όταν φροντίζουμε τη διατροφή μας. Αλλά τώρα θα μιλήσουμε για ομορφιά. Θα μιλήσουμε για την ελληνική ομορφιά που είναι ασύγκριτη. Και στην Ελλάδα υπάρχουν κορυφαίοι επαγγελματίες που δημιουργούν τις προϋποθέσεις και τις βάσεις να ομορφύνουμε και εμείς αλλά και η ζωή μας. Στην κατηγορία λοιπόν αυτή ανήκει και ο κύριος Τέλης Κίκερης. Το πρώτο κομμωτήριο του ομίλου Τέλης Κίκερης, που ήταν πριν από κάποια χρόνια, σήμερα έχει γίνει ολόκληρος όμιλος Τέλης Κίκερης και αποτελείται από 24 κομμωτήρια και συνεχώς αναπτύσσεται. Είναι λοιπόν μαζί μας και να σας καλωσορίσουμε, κύριε Κίκερη, και να σας πούμε ότι πραγματικά όποτε είστε εδώ μας ομορφαίνετε την εκπομπή. Εσύ δεν έχεις ανάγκη από την ομορφιά του δική μας. Όλοι έχουμε ανάγκη. Έχει βοηθήσει και ο Θεός. Ναι, αλλά αυτό που δίνει ο Θεός νομίζω ότι πρέπει να το αξιοποιούμε. Άμα δεν το αξιοποιήσουμε, τότε είναι κρίμα. Μάλιστα. Τι νέα έχουμε λοιπόν σήμερα από τον κόσμο της ομορφιάς? Τι ωραία νέα έχετε να μας πείτε? Τι θα ήθελες, σε τι θα ήθελες να απαντήσω? Λοιπόν, καταρχήν, έχετε 24 καταστήματα Τέλης Κίκερης μέχρι στιγμής, τα οποία αυξάνονται το λένε και περισσότερο. Αυτομάτως ανοίγονται επαγγελματικοί δρόμοι
και για τους σπουδαστές σας. Διότι να υπενθυμίσουμε ότι είναι και το EEC Prestige, ένα EEC το οποίο είναι αναγνωρισμένο από το κράτος, είναι πιστοποιημένο. Ακριβώς. Βγάζεται επαγγελματίες κομμωτές οι οποίοι θεωρούνται ολοκληρωμένοι πλέον επαγγελματίες και είναι ανοιχτές όλες οι πόρτες και μπορείτε βεβαίως να υπερηφανεύεστε και γι' αυτό. Και επίσης και για τις εξορμήσεις σας και στο εξωτερικό, τα σεμινάρια που κάνετε. Και όλα αυτά. Και όλα αυτά. Αυτή λοιπόν τη στιγμή πάντα τίθεται το ερώτημα πόσο να ασχοληθούμε με την ομορφιά μας. Εσείς από τη μεριά σας έχετε κάνει υπεράνθρωπες προσπάθειες για να το υποστηρίξετε αυτό. Κομμωτήρια, αλυσίδες μεγάλα, η ΕΚ, έχετε δώσει δουλειά σε ανθρώπους και αυτή τη στιγμή είμαστε σε μια εποχή που είναι δύσκολη, που η προτεραιότητά μας δεν ξέρω κατά πόσο θα μπορούσε να είναι η ενασχόληση, ας πούμε, με τα μαλλιά μας ή με το δέρμα μας ή οτιδήποτε. Όμως πάντα θα υπάρχει ένας βασικός λόγος για να μην το παραμελούμε αυτό. Είτε έχοντας την πολύ σοβαρή δικαιολογία ότι δεν μας περισσεύει. Θα απαντήσω στις ερωτήσεις σας παρότι ήταν πολλές και σύνθετες. Πρώτα απ' όλα είπατε για τη σχολή. Θα πούμε για τη σχολή συνέχεια. Τώρα θέλω να μας πείτε πόσο πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας, δηλαδή τι χρόνο να αφιερώνουμε την εβδομάδα, το μήνα, την ημέρα για να ασχοληθούμε με την ομορφιά μας. Τουλάχιστον να κάνουμε τα απαραίτητα. Θα απαντήσω. Ναι. Πρώτα απ' όλα, μεταξύ της άγνοιας και της γνώσης υπάρχει μία γέφυρα η οποία λέγεται εκπαίδευση και ξεχωρίζει την άγνοια από τη γνώση. Σε εμάς έρχονται διάφοροι από την επικράτεια. Έχουμε και πλάνα, όπως βλέπετε. Οι οποίοι εκπαιδεύονται και βγαίνουν τεχνίτες. Και τα πλάνα αυτά, κύριε Κίκερη, είναι από διάφορες επιδείξεις, από τη σχολή, από τον κομμωτήριο, από τον όμιλο γενικότερα. Ωραία. Ξέρετε, ο όμιλος ο δικός μας έχει πάρα πολλές δραστηριότητες, ξεκινώντας από κάποια πράγματα βασικά. Πρώτα απ' όλα από αυτό που λέγεται εκπαίδευση, οι καλύτεροι ολοκληρώνονται και βγαίνουν τεχνίτες και μπορεί να έχουν και το μαγαζί το δικό τους. Έχουμε τμήμα το οποίο κατασκευάζει κομμωτήρια, τροφοδοτούμε με εμπορεύματα τα κομμωτήρια. Είναι ένα puzzle το οποίο ολοκληρώνεται ο κομμωτής και ξεκινώντας από όλα αυτά τα πράγματα και καταλήγοντας μέχρι αυτό που λέγεται διοίκηση. Έχουμε ανθρώπους marketing, management. Αντιλαμβάνεσαι τη διαφορά μεταξύ marketing και είναι ενέργειες για την καταναλώτρια για να πηγαίνει στο κομμωτήριο, και management, το οποίο είναι καθαρά ένα διοικητικό κομμάτι για τη λειτουργία του ομίλου. Ξεκινώντας από την εργασία που κάνει ο κάθε κομμωτής, από τα έξοδα τα οποία έχει. Είναι ένα ολόκληρο φάσμα το οποίο δεν μπορώ να το εξηγήσω μέσα σε πολύ μικρό χρόνο. Όμως θα σας πω το εξής. Νομίζω ότι οι εικόνες τα μαρτυρούν όλα. Εκείνο το οποίο πρέπει να το αντιληφθεί ο καθένας είναι ότι δεν είναι και αυτό το επάγγελμα το κομμωτήριο όπως ήταν παλιά, το οποίο η εκπαίδευση ήταν με την παρατηρητικότητα. Δες τι κάνω για να μάθεις και εσύ να το κάνεις. Αυτό πλέον σήμερα δεν γίνεται έτσι, γίνεται βήμα-βήμα. Υπάρχουν κανόνες τους οποίους πρέπει να τους ακολουθείς, υπάρχει προσωπολογία, διότι δεν μπορεί να έχεις ένα πατρόν και να το καθιερώσεις για όλο τον κόσμο. Είναι λάθος αυτό. Σύμφωνα με το πρόσωπο, αν είναι οβάλ, αν είναι τριγωνικό, αν υπάρχουν διάφορα πράγματα που διαφοροποιούν τη γυναίκα, να κάνεις και κάτι ανάλογο. Θέλει μία επεξεργασία. Ο όμιλος ο δικός μας επίσης ασχολείται και με αυτό που λέγεται εμπόριο. Διάφορες αντιπροσωπείες, είναι όλο το φάσμα το οποίο έχει μία ενότητα σε αυτό που λέγεται σαν βάση κομμωτήριο και ό,τι έχει σχέση με το κομμωτήριο. Τώρα, σε αυτό που είπατε ως προς αφορά την εκπαίδευση, εμείς όταν λέμε διαβίου μάθησης και εκπαιδευόμαστε και εκπαιδεύουμε, πηγαίνουμε συνεχώς εξωτερικό, όπως και έρχονται οι καλύτεροι κομμωτές και μας εκπαιδεύουν στην Ελλάδα. Παράλληλα όμως δεν απευθυνόμεθα σε αυτούς που είναι άπειροι και έρχονται για να μάθουν απλά κομμωτική. Όταν λέμε διαβίου μάθησης, το επαναλαμβάνω,
ενώ με διαβίου μάθησης. Έρχονται και κομμωτές. Ανταλλάσσουμε απόψεις. Παίρνουν τις καινούριες γραμμές, την καινούρια μέθοδο, την καινούρια τεχνολογία. Ξέρετε γιατί? Γιατί έχει σχέση και με τη χημεία. Οι βαφές έχει άμεση σχέση. Και πρέπει να αντιλαμβάνεσαι μέχρι πού είναι τα όρια και τι μπορεί να κάνεις. Μέχρι πού μπορεί ένα μαλλί να ανοίξει, μέχρι τι πηγαίνει. Δεν είναι τόσο απλά τα πράγματα, γιατί εάν μείνει στάσιμος, δεν είναι ότι καλύτερο για την εξέλιξή σου. Κύριε Κίκερη, πραγματικά οι υπηρεσίες που παρέχετε είναι αρίστης ποιότητας, είναι ό,τι καλύτερο. Όμως, είναι και σε συνδυασμό με λογικές τιμές και το έχετε πει και ο ίδιος άπειρες φορές. Γιατί ξέρετε, πολλές φορές ακούμε Κίκερης. Ναι, θέλω να πάω στον Κίκερη, αλλά είναι μεγάλο όνομα ο Κίκερης. Αντέχει η τσέπη μου? Ζέφη, θα απαντήσω στην ερώτησή σου. Και είναι πράγματι κάτι το οποίο απασχολεί τις καταναλώτριες. Αυτή τη στιγμή στην ελληνική αγορά υπάρχουν δύο διαφορετικοί τύποι κομμωτηρίων. Ο ένας τύπος είναι καθαρά ελάτε και ό,τι μπορούμε να προσφέρουμε το προσφέρουμε με χαμηλές τιμές, θα έλεγα ευκαιριακά κομμωτήρια, με προϊόντα χαμηλής ποιότητας, αλλά εκεί δεν υπάρχει ποιότητα. Εμένω και επιμένω πάνω σε αυτό. Η γυναίκα σαφώς, λόγω των δυσκολιών των οποίων αντιμετωπίζει, έχει αλλάξει την επισκεψιμότητα στο κομμωτήριο. Αλλά πολλές φορές από αυτά τα κομμωτήρια έρχονται σε εμάς για να τις διορθώσουμε. Και επιμένω στην ποιότητα των προϊόντων, είμαι κάθετος, αυτό δεν το διαπραγματεύομαι αφενός, και αφετέρου σε αυτό που λέγεται ποιότητα. Η γυναίκα σήμερα θέλει να την περιποιηθείς έτσι ώστε να μπορεί να δώσει λύσεις μόνη της και να φτιάξει τα μαλλιά μόνη της, έστω σε διαστήματα όχι πολύ συχνά. Γιατί κάποτε ένα μεγάλο ποσοστό πήγαινε στα κομμωτήρια μία φορά την εβδομάδα ή δύο. Εμείς είχαμε και κυρίες, γυναίκες οι οποίες ερχόταν και 2 φορές την ημέρα. Γιατί είχαν συμβούλια, γιατί είχαν ό,τι είχαν. Είχαμε επισκεψιμότητα γυναικών 2 φορές την ημέρα, το πρωί και το βράδυ. Υπήρχαν και πελάτες που μπορεί να ερχόνταν με σωματοφύλακες ακόμα, γιατί ήταν κάποια πρόσωπα τα οποία. Λοιπόν, αυτό λοιπόν στα κομμωτήρια τα δικά μας δεν μπορεί αυτό που λέγεται ποιότητα να το χάσουμε, να το χαλάσουμε. Ναι. Όμως οι τιμές είναι λογικές. Επιτρέψτε μου να σας πω, και υπάρχουν και σήμερα κομμωτήρια τα οποία έχουν ακριβές τιμές αλλά προσφέρουν κάποια ποιότητα υπηρεσιών. Υπάρχουν και κομμωτήρια τα οποία βλέπεις, λοιπόν σε αυτό το επίπεδο εγώ δεν θα μπω στη διαδικασία να το ακολουθήσω. Ξέρετε τι γίνεται? Είναι αυτό που λέτε, ότι θα έρθουν λιγότερες φορές. Ίσως να χρειαστεί να έρθουν λιγότερες φορές. Γιατί απλά θα φύγουν με μαλλιά τα οποία μπορούν να περιποιηθούν μόνες τους, με μαλλιά τα οποία τους κάνετε μια και εσείς ολοκληρωμένη περιποίηση, ούτως ώστε να διαρκέσει, και μπορεί να μην είναι αναγκασμένες να έρχονται συνέχεια. Έτσι. Θα απαντήσω. Άρα λοιπόν για όλα τα βαλάντια, για όλα. Μου να απαντήσω. Οι καταναλώτριες... θα τα πούμε και σε άλλη εκπομπή, γιατί ο χρόνος έφτασε στο τέλος του. Χαρήκαμε πάρα πολύ που σας είχαμε. Έτσι, να έχετε ένα καλό Σαββατοκύριακο, το οποίο ευχόμαστε και σε εσάς. Και βεβαίως θα τα πούμε εμείς το επόμενο Σάββατο στις 10 το πρωί, εδώ, προϊόντα Ελλήνων και Conrad Channel. Να είστε καλά, γεια σας.